παιδιά μου έχουν πάρα πολύ σοβαρή δουλειά από το Υπουργείο Πολιτισμού το τελευταίο διάστημα και προσπαθούμε και εμείς στο μέτρο του εφικτού, γνωρίζοντας βεβαίως όλοι τους περιορισμούς κατά τους οποίους καλούμαστε να λειτουργήσουμε, να χρηματοδοτήσουμε αυτά τα έργα. Έτσι και εδώ λοιπόν στη Σπάρτη προχωρήσαμε στην χρηματοδότηση από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων με 2.750.000 ευρώ της μελέτης για το Αρχαιολογικό Μουσείο. Μπαίνει λοιπόν πλέον το έργο επιτέλους σε μία σειρά για να προχωρήσει πάρα πολύ γρήγορα, όπως μας ενημέρωσαν και οι αρμόδιοι πριν από λίγο. Προχωράει πολύ γρήγορα η δημοπράτηση αυτής της μελέτης για να προχωρήσουμε συνέχεια και στην κατασκευή. Θα είμαστε εδώ για να καλύψουμε όλες τις χρηματοδοτικές ανάγκες που υπάρχουν, έτσι ώστε πολύ σύντομα να είμαστε στην ευχάριστη θέση να εγκαινιάσουμε το Αρχαιολογικό Μουσείο της Σπάρτης. Είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό, θα έλεγα είναι κρίμα που όλα αυτά τα χρόνια πέρασαν και δεν προχώρησε ένα τόσο σημαντικό έργο για μια πόλη, για τη Σπάρτη, η οποία γνωρίζουμε όλοι ότι είναι ένα παγκόσμιο, αν θέλετε, ιστορικό σύμβολο. Θα έπρεπε να έχει κατασκευαστεί αυτό το μουσείο εδώ και δεκαετίες, θα έλεγα. Έστω και τώρα όμως, και με την προσπάθεια η οποία γίνεται, και εδώ να πω ότι η συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων και των υπηρεσιών είναι πάρα πολύ σημαντική. Τέτοια έργα δεν προχωρούν με την πρωτοβουλία ενός ή μίας, όποιος και αν είναι αυτός και αν είναι αυτή. Χρειάζεται συνεργασία όλων, άρα η συνεργασία του Υπουργείου Πολιτισμού, βεβαίως που είναι και ο κατεξοχήν αρμόδιος φορέας πολιτικής, του Υπουργείου, του δικού μας Υπουργείου Οικονομίας και Ανάπτυξης, της Περιφέρειας, του Δήμου, είναι πάρα πολύ σημαντική για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε τόσο σημαντικά έργα, τα οποία θα αναδείξουν την αρχαιολογική συγκεκριμένη ενός τόπου με την βαρύνουσα ιστορική σημασία που έχει Σπάρτη. Ήρθαμε να δούμε το χώρο που θα αναπτυχθεί το πολυπόθητο Αρχαιολογικό Μουσείο της Σπάρτης, που το περιμένει η πόλη χρόνια και δίκαια. Γύρω βλέπουμε τον αρχαιολογικό χώρο που θα δώσει πλέον αξία στο μουσείο και θα αποτελέσει έναν καταπληκτικό πόλο ενδιαφέροντος στους επισκέπτες, γιατί είναι μια πολύ μεγάλη περιοχή με πολύ σημαντικά ευρήματα που θα συνδεθούν με ένα μονοπάτι πολιτισμού, με μια διαδρομή πολιτισμού με την αρχαία Σπάρτη και με τον ναό της Αρτέμιδας. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Χαρίτση που μας ενίσχυσε με ένα πολύ μεγάλο ποσό για τη μελέτη του μουσείου. Είναι έτοιμη η προμελέτη, η οποία θα εγκριθεί αύριο από το Συμβούλιο Μουσείων. Είναι όλα έτοιμα και πιστεύουμε δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Έχουμε ήδη κάνει το τοπογραφικό για την ρημοτόμηση, την αναγκαία για το μουσείο, όπως επίσης έχουν εγκριθεί και οι τιμές απαλωτρίωσης για να υπάρξει και η αναγκαία απαλωτρίωση. Είμαστε σε ένα πολύ καλό δρόμο, ίσως για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, και θεωρούμε ότι υπάρχει και η συνεργασία και με την Περιφέρεια και με το Δήμο, με όλους μαζί και τους φορείς και τους συλλόγους που υποστηρίζουν αυτό το σκοπό, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα με μια πολιτική βούληση υπάρχει και θέλουμε η πόλη της Σπάρτης να αποκτήσει επιτέλους το μεγάλο μουσείο της. Υπάρχουν καταπληκτικά ευρήματα, τα μοσαϊκά, ευρήματα που έχουν γίνει σε ανασκαφέ σε όλη την περιοχή και θα βρουν εδώ επιτέλους το χώρο τους. Έχει κάνει η Περιφέρεια προπονήσεις με το Υπουργείο Πολιτισμού για να φέρουμε εις πέρα στη μελέτη σε πρώτη φάση τον αρχιτεκτονικό διαγωνισμό και στη συνέχεια τη μελέτη για το νέο αρχαιολογικό μουσείο της Σπάρτης, ενταγμένο από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Το χρονοδιάγραμμα περιμένουμε για την εκπόνηση της μελέτης. Αύριο θα γίνει στο ΚΑΣ η έκθεση. Περνάει η έκθεση της μουσεολογικής προμελέτης, και καθώς επίσης και η επίκαιρο που έκανε η εφορία. Και θέλω για άλλη μια φορά και να σαρώσει τα πάντα. Να τους ευχαριστήσω. Πολύ δυναμική, μπράβο, μπράβο, καλά κάνω. Να κάνουμε τις πάρτιδες και κάνουμε καλά μάτα. Θέλω να πω ότι πραγματικά από τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί, και θέλω δημόσια για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τις υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού, γιατί έκαναν όραμά τους, το όραμα των πολιτών,
και την ευθύνη που έχει αναλάβει η Περιφέρεια σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού. Και θέλω και από αυτή τη θέση να ευχαριστήσω την κυρία Βλαζάκη, την Γενική Γραμματέα, η οποία πραγματικά είναι κοντά μας, τόσο ο Περιφερειάρχης ο κ. Στατούρης, όσο και εμείς με τις υπηρεσίες μας. Να ευχαριστήσω και τις τεχνικές υπηρεσίες της Περιφέρειας που εργάζονται πυρετοδός πάνω σε αυτό. Έχουμε κάνει πολλές συσκέψεις στο Υπουργείο Πολιτισμού και αυτό κάνει τη διαφορά με την κυρία Βλαζάκη. Θέλω λοιπόν να την ευχαριστήσω δημόσια και να πω ότι εμείς είμαστε έτοιμοι μετά από όλα αυτά. Περιμένουμε τις προδιαγραφές από το Υπουργείο Πολιτισμού για το μουσείο, τις τεχνικές προδιαγραφές, προκειμένου όταν αυτό ολοκληρωθεί να μπορέσουμε να διακηρύξουμε την μελέτη. Ωραία, πολύ ωραία.